Γεια σας παιδιά, κάνω σήμερα να σας δείξω κόλπα το οποίο μπορείτε να κάνετε κόλπα στο Apple. Πρώτα κόλπα. Εδώ φίλε, εδώ σε θέλω. Έχασα, δεν πειράζει. Και αυτό ήταν το βίντεο. Μάλλον πάμε για το επόμενο κόλπο. Θέλω να κάνω φιλέτιξ. Ένα λεπτό. Πού είναι? Να το έδωσε έτσι. Κάτω έδωσε αυτό το τούβλο. Και κάνετε αυτό. Τρίτο κόλπο. Είναι εδώ στη μέση. Και κάνετε. Τέταρτο. Έτσι. Και πέμπτο. Εδώ. Δεν τα καταφέρα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και καλή ξεκούραση όλο το Σαββατοκύριακο.